Σήμερα θα αντικαταστήσουμε την μίζα από ένα Piaggio Beverly 300. Να πω σε αυτό το σημείο ότι η μίζα δεν έχει πρόβλημα, απλά θα την βγάλω για να την καθαρίσω. Ωραία, ξεκινάμε αφαιρώντας το καπάκι του φίλτρου αέρος. Πρώτα το διακοσμητικό και δεύτερο το φίλτρο αέρος. Σταυρωτές βίδες έχει. Ωραία, βγήκε. Τώρα έχει μία βίδα σταυρωτή μεγάλη στο κέντρο. Την τραβάμε, βγαίνει. Μία αριστερά. Και άλλη μία έχει εδώ, την οποία την έχω χάσει. Άρα έχει τρεις σταυρωτές. Τώρα δεν το έχω ξαναβγάλει εγώ και το ψάχνω. Έχει ένα σφιχτηράκι εδώ από μέσα. Λογικά αν το ξεβιδώσουμε θα αφαιρεθεί ο σωλήνας που καταλήγει στην εισαγωγή. Ωραία, τώρα με ένα ίσιο εδώ προσπαθώ να το ξεβιδώσω, δεν μου δίνει και χέρι. Ωραία, ξεβίδωσε. Αλλά προσπαθώ και δεν βγαίνει με τίποτα. Οπότε αναγκαστικά θα βγάλω το σωλήνα από το φιλτροκούτι, γιατί δεν μπορώ να το βγάλω αλλιώς, δεν ξέρω γιατί έχει φρακάρει. Θα σπρώξω το σωλήνα προς τα πίσω για να απελευθερωθεί το φιλτροκούτι. Να, το βγήκε. Και το μόνο που απομένει τώρα είναι το σωληνάκι των αναθυμιάσεων. Εδώ έχει ένα σφιχτηράκι. Ωραία, βγήκε. Να, προσπαθώ τώρα πάλι να το βγάλω αυτό χώρια, αλλά δεν βγαίνει με τίποτα. Οπότε θα το αφήσω έτσι. Θα ανοίξουμε τη σέλα για να αφαιρέσουμε τον πόλο της μπαταρίας. Δεν θέλουμε να έχουμε ρεύμα. Τώρα φαίνονται δύο οχτάρες ή δεκάρες είναι, δεν θυμάμαι, οι οποίες τις λύνουμε και απελευθερώνουν τη μίζα. Προς τα πάνω λύνονται. Η μία μάλιστα έχει και ένα σώμα πάνω. Δεν έχει και πολύ χώρο για να σας δείξω εκεί πίσω τώρα. Ωραία, λύνω και τη δεύτερη. Να το σώμα. Και τώρα θα την τραβήξω προς τα πίσω. Να το, και βγήκε. Και το μόνο που απομένει είναι να αφαιρέσουμε το ρεύμα που πιάνει εδώ στην άκρη με ένα δεκαράκι. Και η μίζα αφαιρέθηκε. Τώρα πάμε να τη λύσουμε. Έχει δύο, ή 7 ή 8 είναι. Λύνουμε. Δύο βίδες μακριές. Ωραία, αφού λύθηκε τώρα λογικά θα απελευθερωθεί. Λίγο χτυπηματάκι. Τίποτα, έχει φρακάρει, αλλά θα βγει που θα πάει. Να αρχίζει, πήρε κενό. Ωραία. It was at this moment that he knew. He fucked up. Εδώ τι έγινε τώρα? Σκορπίσανε καρβουνάκια, ελαττήρια που τα συγκρατούσε η μπομπίνα. Και τώρα πρέπει να σκεφτούμε ένα τρόπο να τα επανατοποθετήσουμε. Αλλιώς θέλουμε καινούρια μίζα. Λοιπόν, και συνεχίζω με το καθάρισμα.
Θα βγάλουμε την μπομπίνα από μέσα. Και με ένα καθαριστικό φρένον. Κοιτάξτε μαυρίλα που βγάζει. Αυτό είναι από τα καρβουνάκια τόσα χρόνια. Πολύ μαυρίλα. Έχει και ένα λαστιχάκι εδώ που κουμπώνει. Καθαρίζουμε και την μπομπίνα. Τελικά βρήκα τρόπο να επανατοποθετήσω τα καρβουνάκια. Όπως φαίνεται στη φωτογραφία, έβαλα ένα-ένα τα ελαττήρια και τα καρβουνάκια. Τα έπιασα με το μανταλάκι ώστε να συγκρατηθεί και να υποδεχτεί την μπομπίνα ώστε να τα συγκρατήσει μέσα. Αλλά εσείς μην το κάνετε αυτό. Εσείς θα βγάλετε την μίζα μόνο όταν είναι για αντικατάσταση, να βάλετε καινούρια. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να το καταφέρετε να το ξαναφτιάξετε. Και συνεχίζουμε. Τώρα με την αντίστροφη φορά που το βγάλαμε θα το επανατοποθετήσουμε. Εκεί μπαίνει το ρεύμα, η βίδα. Θα βάλουμε το ρεύμα. Θα το σφίξουμε. Έχει και ένα λαστιχάκι αυτό από πάνω για να μην ακουμπάει και πετάξει φωτιά. Ωραία, βάλαμε και το λαστιχάκι. Τώρα στην ευθεία είναι μία τρύπα. Θα προσπαθήσουμε να την κεντράρουμε. Λίγο δεξιά, λίγο αριστερά θα μπει. Να σας δείξω κιόλας την τρύπα. Νάτι, αυτή είναι απέναντι η τρύπα που πρέπει να μπει μέσα το γραναζάκι που προεξέχει από τη μίζα. Ωραία, το σπρώχνουμε μέσα, κούμποσε, το χτυπάμε και λίγο να έρθει και αφού την ευθυγραμμίσαμε, αν τη χτυπήσετε πολύ θα πάει πιο μέσα και δεν θα κουμπώνουν οι βίδες, οπότε θέλει λίγο προσοχή να τις κεντράρετε. Ωραία, βιδώνουμε τη μία, μην ξεχάσουμε και το σώμα που έχει πάνω. Βιδώνουμε και την δεύτερη. Επανατοποθετούμε την μπαταρία για να κάνουμε τη δοκιμή πριν τα κουμπώσουμε όλα. Κάνουμε τη δοκιμή. Τέλεια. Και άλλη μία για να είμαστε σίγουροι. Ωραία, πάμε να κουμπώσουμε τα υπόλοιπα τώρα. Καθαριότητα πάντα πριν τα κουμπώσουμε. Και ας μη φαίνεται εδώ. Τώρα με την αντίστροφη φορά που το βγάλαμε, θα το περάσω πρώτα στο σωλήνα, στριφτά κάπως για να μπει. Τώρα θα κουμπώσω το σωλήνα των αναθυμιάσεων, το οποίο άλλαξε και σφιχτηράκι γιατί εκείνο ήταν μιας χρήσης. Δεν σου δίνει και πολύ χώρο, αλλά θα μπει. Ωραία, μπήκε. Να βιδώσουμε το σφιχτηράκι. Ωραία, τώρα 1-2 σταυρωτές μακριές βίδες που συγκρατούν το φιλτροκούτι και 1 τρίτη αριστερά εδώ που την έχω χάσει. Τώρα θα βάλουμε το εξωτερικό κέλυφος. 1, 2, 3, 4, 5,
6 βίδες και το εξωτερικό καπάκι το διακοσμητικό, το οποίο κουμπώνει με 3 σταυρωτές. Ωραία. Να κάνουμε την δοκιμή. Και η αντικατάσταση μίζας σε ένα Piaggio Beverly 300 είναι έτοιμη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Για ό,τι απορίες έχετε γράψτε μου στα σχόλια.